Αγαπημένοι μου, καλησπέρα. Είμαι η Διονυσία Καρόκη. Είμαι εδώ στο δεύτερο βίντεο. Κάθε Παρασκευή, όπως έχουμε πει, θα ανεβάζουμε ένα βίντεο, οπότε συνεπείς στο ραντεβού μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την έννοια της ισορροπίας και για το πώς μπορούμε να την εφαρμόσουμε, ποιοι είναι οι τρόποι, ποιες είναι οι δικλείδες ασφαλείας που έχουμε για να βρούμε και να εξισορροπήσουμε τη ζωή μας και όλα όσα θέλουμε. Καταρχήν θα ήθελα να πω ότι η ισορροπία είναι μία αρρύθμιση στην ουσία, την οποία όλοι είναι μία αυτορύθμιση, την οποία μπορούμε να την έχουμε σε όλα τα επίπεδα της ζωής μας και σε όλους τους ρόλους μας. Δεν έχει σημασία τι ακριβώς είναι αυτό που κάνω, σημασία έχει να μπορώ να εξισορροπώ μεταξύ του ωφέλιμου και του μη ωφέλιμου και μεταξύ του ευχάριστου και του μη ευχάριστου. Έχουμε πει ότι αυτές οι δύο, έτσι, το πόσο ευχάριστο και το πόσο ωφέλιμο είναι, χρειάζονται μία αρρύθμιση, οπότε και η ισορροπία έρχεται ως μία βάση για να θέσουμε αυτή τη ρύθμιση. Εφόσον έχουμε δουλέψει με τη διάκριση, έχουμε διακρίνει τι έχουμε, πώς το έχουμε και σε τι ποσοστό το θέλουμε, έτσι ακριβώς έρχεται και η ισορροπία, ώστε να ενδυναμώσει την ποιότητά μας, να εξισορροπήσει το είναι μας, τη γνώση μας, να φέρει όλα τα αποτελέσματά της και να βιώσουμε αυτό που χρειάζεται να βιώσει ο κάθε άνθρωπος, ώστε να νιώθει ότι πατάει στα πόδια του γερά. Έχουμε πει ότι για να, ακόμα και μέσα σε αυτά τα βίντεο που κάνουμε, πάντα ισχύει η έννοια της εξατομίκευσης. Δηλαδή, αυτά τα οποία λέμε χρειάζεται να τα φέρετε εσείς στα δικά σας πλαίσια και στις δικές σας ισορροπίες, στις δικές σας ικανότητες. Έχουμε πει ότι όλοι οι άνθρωποι δεν είμαστε ίδιοι και σαφώς κάποιος έχει πολύ διαφορετικό ψυχισμό από ό,τι έχετε εσείς ή έχει άλλη δυναμική ή έχετε και άλλα γούστα, άλλη κουλτούρα, άλλη γνώση και άλλο φέρεστε στη ζωή, στην αντιμετώπιση σας απέναντι στη ζωή. Οπότε όλα αυτά τα οποία λέμε και όλες οι πληροφορίες που δίνουμε χρειάζεται να εξατομικευτούν από εσάς. Χρειάζεται εσείς να θέσετε το φίλτρο στο οποίο μπορεί να περάσει μέσα από αυτό το φίλτρο η ωφελιμότητα. Οπότε λοιπόν, όταν μιλάμε για ισορροπία, εξακολουθεί πάλι και η έννοια της εξατομίκευσης και σε αυτό το τομέα και σε αυτή την έννοια, γιατί χρειάζεται να δείτε τι εσάς σας κάνει ισορροπημένους. Δεν είμαστε όλοι οι άνθρωποι να πηγαίνουμε ταξίδια. Δεν είναι τα ταξίδια για όλους, ας πούμε, μια συναρπαστική περιπέτεια. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι για τους οποίους δεν είναι. Δεν είμαστε όλοι εξαιρετικοί γονείς, δεν είμαστε όλοι εξαιρετικοί επαγγελματίες, δεν είμαστε όλοι εξαιρετικοί επιστήμονες ή οτιδήποτε άλλο θέλετε. Χρειάζεται λοιπόν, για να μπορέσετε να μπείτε σε αυτό το τρυπάκι της ισορροπίας, να φύγετε από τα μέτρα και τα σταθμά που μας έχουν θέσει σε οποιοδήποτε κοινωνικό πλαίσιο και να δείτε την διαδικασία μία πιο ατομική θέση για εσάς. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δώσω μία βάση και για την πληροφόρηση που μας δίνει το σώμα, έτσι, το ορμονικό σύστημα. Δεν νοείται ισορροπημένος άνθρωπος με τελείως χάλια το ορμονικό, με το να δουλεύει τελείως χάλια το ορμονικό του σύστημα. Δεν νοείται άνθρωπος ο οποίος έχει ένα θηροειδή και τον έχει αρρύθμιστο και ο άνθρωπος να μπορεί να βιώσει ισορροπία και να μπορεί να εξελίξει τη ζωή του με γαλήνη και ηρεμία, έτσι. Οπότε θέλω να δώσετε πάντα βάση και στα μηνύματα που σας δίνει το σώμα σας, γιατί μέσα από αυτά τα μηνύματα παίρνετε απόλυτη πληροφορία, απόλυτη γνώση για το πώς ακριβώς έρχεται όλη η διαδικασία και δένει σε εσάς. Το σώμα σας δηλαδή σας μιλάει, οπότε ακούστε το τι έχει να σας πει. Επίσης ένας σημαντικός ακόμα παράγοντας που οφείλεται βέβαια και στις ορμόνες, ένα ποσοστό του πολύ μεγάλο, είναι και τα συναισθήματα. Είναι τι συναισθήματα δημιουργούνται μέσα στις καταστάσεις τις οποίες ζω. Αν τα συναισθήματα που μου δημιουργούνται είναι αρνητικά, τότε σημαίνει ότι κάτι έχω κάνει λάθος, κάπου έχω δώσει την προσοχή μου λανθασμένα. Και όταν λέω την προσοχή, σκεφτείτε το και αυτό, γιατί εκεί που θα δώσετε την προσοχή σας, εκεί θα ελκύσετε, εκεί θα εστιάσετε, εκεί ο εγκέφαλός σας θα παράγει, ας πούμε, συχνότητες έλξης. Οπότε σκεφτείτε, δείτε τι σκέφτεστε, σκεφτείτε ωφέλιμα, σκεφτείτε ευχάριστα, μη σκέφτεστε μέσα από
εγωισμό, μη σκέφτεστε μέσα από ας το πούμε, από κοινές παραδοχές, έτσι, να σκέφτεστε, να περνάει πάντα το φίλτρο, το τι είστε εσείς, τι έχετε έρθει να κάνετε, τι θέλετε να κάνετε και πώς από αυτά που έχετε υλοποιήσει είναι δικά σας κατορθώματα, αποκλειστικά δικά σας κατορθώματα. Γιατί δεν είναι πάντα έτσι, πολλές φορές οικειοποιούμαστε, ας το πούμε, κατορθώματα των άλλων, επειδή ακριβώς εμείς δεν βιώνουμε αρμονία και ισορροπία στο σύστημά μας. Και δεν είναι μόνο αυτό, αλλά είναι και αυτό, δίνει και αυτό μια πολύ πολύ σπουδαία βάση. Οπότε λοιπόν σκεφτείτε τι από όλα αυτά που νιώθετε, σκέφτεστε ή κάνετε είναι εξισορροπημένο ή όχι. Είναι ωφέλιμο ή είναι ευχάριστο. Σκεφτείτε τι από αυτό που κάνετε είναι ωφέλιμο για όλους, όχι μόνο για εσάς. Έτσι. Η ωφελιμότητα είναι για όλους. Και όταν λέω ωφελιμότητα, μπορεί ένας άνθρωπος να είναι δύσκολος στη ζωή σας, αλλά να θέλει να πάρει ένα μάθημα και αυτό το μάθημα να χρειάζεται να το δώσετε εσείς, γιατί έχετε επιλέξει έναν πιο ωφέλιμο τρόπο ζωής και πολλές φορές, ας πούμε, ο τρόπος ζωής μας, το δικό μας το παράδειγμα παραδειγματίζει και τους άλλους. Κάτι άλλο που είναι επίσης σημαντικό είναι να νιώσετε την αυθεντικότητα και την ειλικρίνεια με εσάς. Χρειάζεται για να βιώσουμε αυτή την ισορροπία να δούμε ειλικρινά όλα τα καλά που έχουμε κάνει και ειλικρινά επίσης όλα τα κακά και να τα παραδεχτούμε. Να πούμε, ok, δεν τα καταφέραμε ή τα κάναμε τέλεια, ωραία, πάμε να δούμε και το επόμενο τέλειο που μπορούμε να κάνουμε, που μπορούμε να δούμε. Είναι τόσο σημαντικό αυτό. Εάν προσπαθήσετε και ανακαλέσετε στο παρελθόν σας καταστάσεις οι οποίες ήταν απόλυτα ισορροπημένες σε εσάς, θα δείτε ότι ήταν ισορροπημένες σε όλους τους τομείς. Αυτό σημαίνει, όπως το είπα και έτσι το ανέφερα στην αρχή, ότι η ισορροπία δεν είναι ισορροπία μόνο στη δουλειά μου και στο σπίτι μου είμαι μία ανισόρροπη. Η ισορροπία δεν είναι είμαι έξω από το σπίτι μου ισορροπημένη μες στο κοινωνικό μου κύκλο, στους φίλους μου και γυρίζω στο σπίτι μου, στη γυναίκα μου ή στον άντρα μου και διατηρώ, ας πούμε, ανισορροπία. Σκεφτείτε ότι η ισορροπία πλαισιώνεται πάνω από όλη σας τη ζωή, πλαισιώνεται μέσα σε όλους σας τους ρόλους και σε όλα σας τα πεδία, στο επάγγελμα ταυτόχρονα, στο προσωπικό, στην προσωπική σας ζωή, στην κοινωνική σας ζωή, στην υγεία σας ταυτόχρονα, στη διατροφή σας. Οπότε σκεφτείτε λοιπόν την ισορροπία σαν ένας κύκλος που όλο και όσο πιο ωφέλιμος είναι, τόσο και πιο κοντά σε εσάς είναι, τόσο και πιο όμορφα σας αγκαλιάζει, τόσο και πιο όμορφα σας ζεσταίνει, σας δίνει θαλπορή και αγάπη. Η ισορροπία είναι μια ύψιστη για μένα, έτσι, είναι η δεύτερη ύψιστη, η πρώτη είναι η διάκριση, αλλά η δεύτερη ύψιστη είναι η ισορροπία για το σύστημά μου, για μένα. Και προσπαθώ καθημερινά να δω τι από αυτά που κάνω, που σκέφτομαι ή που λέω ή που πολλές φορές νιώθω, τι δεν είναι σωστό. Υπάρχουν πράγματα τα οποία έχω κάνει, τα οποία φαινόντουσαν τεράστιες επιπολαιότητες ή τεράστια λάθη στους τρίτους. Εγώ όμως προσωπικά ήξερα ότι εκείνη τη στιγμή έκανα μία επιλογή, έκανα μία σωστή επιλογή και ισορροπημένη απόλυτα, σύμφωνη μέσα από την ωφελιμότητα για όλους. Έτσι λοιπόν θα κλείσουμε όμορφα αυτό το βίντεό μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Θα ήθελα, εάν θέλετε, να μου στείλετε τα δικά σας feedback. Το mail μας είναι alllovelightforyou@gmail.com και μπορείτε να μας βρείτε και στο Facebook και στο Instagram, αλλά και να κάνετε subscribe στην σελίδα μας στο YouTube, All of Light. Με πολύ αγάπη σας χαιρετώ, να είστε καλά και απόλυτα ισορροπημένα. Φιλιά πολλά!